Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούν να σας κλέψουν το κωδικό από το Facebook. Ας πούμε όταν έχεις πάει στα net και πατάς εδώ πέρα να μπεις Facebook, γράφεις το email σου και ας πούμε εγώ θα γράψω Παοκάρα. Μερικές φορές μπορεί να μην το έχετε δει να είστε αφηρημένοι και να είναι πατημένο να παραμείνει συνδεμένος. Αυτό σημαίνει ότι όταν γράφεις το email θα σου βγάζει μαζί και τον κωδικό. Και ακόμα και όταν έχεις πάει σε ένα φίλο σου, μπορεί ακόμα και να μην το δεις, να το έχει κάνει αυτός και για να σου κλέψει τον κωδικό. Έχω γράψει εγώ εδώ Παοκάρα. Το αντιγράφω, κάνω δεξί κλικ, επιθεώρηση στοιχείου, πατάω πάνω εδώ στο password 2 φορές κλικ και γράφω text και πατάω enter. Και εδώ πέρα βλέπετε, μισό λεπτάκι να το δείτε πιο καλά, ότι εμφάνισε το κωδικό που είχα γράψει, Παοκάρα. Αυτός είναι ένας τρόπος πολύ εύκολος και πολύ γρήγορος. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Γεια σας.